ακούσαμε και πολύ εκτός από το κλαρίνο, φάγαμε πολύ κατσαρό τρίχες. Έπαιξε το κεφάλι μου τα κύθυρα και εδώ στα κύθυρα να πάνε να γαμηθούν. Τα κύθυρα και εδώ στα κύθυρα. Ευτυχώς ανακουφιστήκαμε όταν ακούσαμε παράνομα στην αρχή μελοποιημένη ποίηση. Αυτό ήταν πολύ συγκλονιστικό για μένα, πραγματικά ήταν σημαντικό, μου άλλαξε όλη την πορεία, θα πήγαινα αλλού, θα γινόταν κάτι άλλο. Αλλά άκουσα μελοποιημένη ποίηση, θυμάμαι πρώτη φορά ένα στίχο από το Σταυρό του Νότι, θα το έχετε ακούσει, Σταυρό του Νότι. Πολλές πωλήσεις, το κουμπαλάω από το Σταυρό του Νότι, που έλεγε ένα τετράστιχο, πρώτο ταξίδι μου τύχε μαύρος από κόλλο. Όσο μπροστά πρέπει να είσαι, όσο ανοιχτώνει, για να μπορέσει να πεις αυτή μια αλήθεια, αλλά δεν τη λες. Ο Μαρκώνης πρέπει να είσαι. Να μεταλάβουμε από σπέρμα Αλβανών, αλλά της θάλασσας συνταγμένα από το βρακί τους. Ωραία κομμάτια, ωραία τραγούδια, δεν το ακούσω μέσα στα μελοποιήσεις. Βέβαια μετά φάγαμε αυτή την κατήφλα του έντεχου. Μας ήρθε στο κεφάλι αυτό το πράγμα, ακόμα μας ταλαιπωρεί το καρκίνωμα του τραγουδιού. Κάτι περίεργα να πούμε ότι είμαστε ψαγμένοι, δίθεν κοκκινοσκουφίτσα χαμένοι στο δάσος. Ψάχνει τον λύκο, δεν είμαστε λύκος, είναι κάτι ψαλάκι, κάτι αλληγίες αυτό. Το έχισες να ορείς, εγώ δεν πρόκαμα να γυρίσω. Γίνω εις το κενό, κατά τη μία αφήνω. Τον άρεσε πολύ, άμα δεν δουλεύει το εργαλείο είναι η κουλτούρα στο κεφάλι, το μεγάλο. Είσαι και απόψε, ήταν και ατοικό, γυναικείος, τα σκαλοπίνια μου. Δεν θέλω σάλτσα, ούτε τυρί, μονάχα σπέρμα από τα αρχίδια. Εντάξει, βέβαια, εμείς μπήκαμε στο τραγούδι, θυμάμαι, μετά το έντεχνο, να δώσουμε μια ένεση. Εγώ φώναζα από τότε και με λιδωρούσαν, με κατηγορούσαν, θυμάμαι τότε ως αντιρρησία της είδησης. Ψέματα, ψέματα. Και έλεγα ότι η αδερφή Κατσιμίχα είναι ένας. Μετά ήρθαν αυτά τα παιδιά τα περίεργα, τα άπλυτα που ήταν από τα βάθη γύρω να θυμίστε, που λέγανε οι πρίγκιπες της Δυτικής Όχθης. Τώρα πια όχθη, πιο ποτάμι, υποχρονήματα. Αυτοί να είναι οφλιάτσικες και διάφοροι μετά διασπαστήκανε 600 φορές, 700 φορές. Αυτοί και... Εντάξει, έχει σημασία και το όνομα, πώς λέμε Πανούσι στο Πανουσία, καμία σχέση. Το φλιάτσικα ζητώ και να πάξουμε. Και μετά ποιο άλλο τραγούδι μ' άρεσε, θυμάμαι τα ξένα, κάποια στιγμή και τα ξένα μας εγγυήσαναν και είμαστε εμείς δεν θέλαμε παλιωχάδες, δεν μας άρεσε. Αλλά αυτό που δεν καταλαβαίνεις και τα λόγια και βάζεις ό,τι θες, αυτό είναι καλό να πούμε, γιατί συμμετέχει και αυτό που λέει θέλω να γαμίσω νέγρα, αλλά όχι από το γόλο, θέλω να γαμίσω νέγρα, από το λόγιο. Γαμάτε γιατί χανόμαστε.